Μας ρωτάτε ποιο είναι το καλύτερο βοήθημα κολύμβησης και η απάντηση, είτε μιλάμε για πισίνα είτε μιλάμε για θάλασσα, είναι μία και είναι το γυλαίκο κολύμβησης. Πρώτον, είναι κατασκευασμένο από νεοπρέν που το κάνει εξαιρετικά ελαφρύ και στεγνώνει και πολύ γρήγορα. Δεν έχεις φούσκωσε, δεν έχεις ξεφούσκωσε ούτε τράβα για να μπει ή για να βγει αντίστοιχα στα ταμπρατσάκια. Απλά το φοράς στο παιδί με ένα φερμουαράκι και είναι έτοιμο. Καμία ταλαιπωρία. Στο εσωτερικό έχει ενσωματωμένα τα τουβλάκια και σε αντίθεση με τη ζώνη με τα τουβλάκια που συνέχεια φεύγει από τη θέση της, αν έχετε χρησιμοποιήσει το ξέρετε, δεν πάει πουθενά. Γιατί? Περνάει και από τους ώμους του παιδιού και έχει και το νημάτα που μπαίνει ανάμεσα στα ποδαράκια του για να είναι απόλυτα σταθερό. Τώρα, όσον αφορά τα τουβλάκια, μπορείτε να βγάζετε όσο εξοικειώνετε το παιδί με την κολύμβηση για να μειώνετε την άνωση που έχει το γυλαίκο. Αυτό το κρίνετε εσείς. Και τώρα θα σας δείξω και τα τέλεια σχέδια φυσικά.